Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα ξύλινο στυλό στο ξυλότορνο. Για να το κάνουμε όμως αυτό θα χρειαστούμε δύο βασικά πραγματάκια. Πρώτον, θα χρειαστούμε αυτό εδώ το αξονάκι που μπαίνει στον τόρνο. Εδώ θα βιδώσουμε το ξύλο μας, θα το σφίξουμε για να το τορνήρουμε. Θα δούμε όμως πώς αργότερα. Και θα χρειαστούμε και ένα kit από στυλό. Στα kit περιέχονται όλα τα μεταλλικά μέρη του στυλό. Λοιπόν, το kit περιέχει τη μύτη, το ανταλλακτικό του μελανιού, αυτό εδώ το σιδεράκι στο οποίο βιδώνει το ανταλλακτικό επάνω και είναι και ο μηχανισμός που βγάζει τη μύτη μπροστά, αυτό τον ενδιάμεσο κρίκο και αυτά εδώ τα κομμάτια που είναι για το πάνω μέρος του στυλό. Στο συγκεκριμένο kit έχει δύο μέρη τα οποία θα τορνήρουμε με ξύλο. Αυτό το αξονάκι θα κολληθεί μέσα σε κάθε ξύλινο μέρος. Έχω επιλέξει να φτιάξουμε ένα στυλό με αξονάκι 6 mm. Είναι το λεγόμενο thin line στυλό. Πάμε. Θα φτιάξω το στυλό μου από δρύση. Πρώτα θα κόψω το ξυλαράκι μου λίγο μεγαλύτερο από το σιδεράκι μου. Τώρα πάμε να σημαδέψουμε τα κέντρα και να τα τρυπήσουμε. Εγώ θα τα τρυπήσω στον τόρνο, αλλά μπορείτε να το τρυπήσετε παντού. Για να πιάσει καλύτερα η κόλλα θα τα αγριέψω με λίγο 200 γυαλόχαρτο. Θα χρησιμοποιήσω εποξική κόλλα 2 συστατικών. Γυρίζω και λίγο να πάει παντού. Όπως βλέπετε, το ξύλο προεξέχει λίγο από το μεταλλικό σωληνάκι. Γι' αυτό θα πρέπει να χρησιμοποιήσω ένα άλλο εργαλειάκι για να τα φέρω πρόσωπο. Είναι αυτό εδώ το εργαλειάκι. Δεν είναι σούπερ απαραίτητο. Μπορείτε την ίδια δουλειά να την κάνετε σιγά σιγά και με τον τενιολιαντήρα. Αλλά αυτό βοηθάει πολύ. Με τη μύτη μπροστά καθαρίζει και το εσωτερικό του σωλήνα από τυχόν κόλλες. Πάμε σιγά σιγά να το καθαρίσουμε. Εδώ είμαστε καλά. Τώρα μέσα στο αξονάκι θα περάσω τους αποστάτες και θα βάλω και αυτά εδώ. Αυτά εδώ θα μου δείξουν το minimum πάχος που πρέπει να τορνήρω το ξύλο μου. Και βάζω όσους αποστάτες χρειαστεί για να μπορώ να το σφίξω. Και εδώ θα σφίξει. Εδώ έχει και μια μητούλα που θα πιάσει στην κουκουβάγια μας. Για να το κεντράρουμε πιο σωστά. Μπορούμε και με το σκιού.
θα το φτάσω γύρω στο μισό χιλιοστό πάνω από το σιδεράκι και μετά θα ξεκινήσω γυαλοχαρτάρισμα. Δεν πάω παρακάτω. Ο καθένας μπορεί να δώσει το σχήμα που θέλει. Εμένα μου αρέσει σχεδόν ίσιο. Θα γυαλοχαρτάρω με 100, 200, 300, 400 και θα σταματήσω στο 600. Πριν πάω στο 300, θα αρχίσω να γυαλοχαρτάρω παράλληλα με τα νερά. Το ίδιο θα κάνω και με το 300, 400 και 600. Πριν το τελευταίο γυαλόχαρτο θα περάσω ένα χέρι sealer. Αυτό θα μου σηκώσει τις σύνες και μετά θα τις κατεβάσω με το 600. Το sealer βοηθάει και επειδή θέλω μετά να το κερώσω κιόλας. Κάποιοι για τελείωμα χρησιμοποιούν κόλλα. Πάω και στο 600. Τώρα θα κερώσουμε με κερί καρναούμπα. Σε αυτά τα διπλά, καλό είναι πριν προχωρήσουμε να αποφασίσουμε τα νερά μας περίπου πώς θα είναι. Ας πούμε εμένα εδώ αυτό μου αρέσει για πάνω μέρος. Πάμε τώρα αυτό να το σφίξουμε στη μέγενη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και τον ίδιο τον τόρνο για μέγενη. Τώρα είπαμε εδώ βιδώνει αυτό το μαύρο, οπότε προσοχή μην το βάλουμε αυτό ανάποδα. Αυτό το κίτρινο μπαίνει προς τα μέσα και θα το σφίξουμε περίπου μέχρι αυτή εδώ τη γραμμή. Αλλά το δοκιμάζουμε γιατί αυτό θα μας καθορίσει πόσο θα βγαίνει η μύτη μας προς τα έξω. Δεν θέλουμε να βγαίνει ούτε πολύ λίγο ούτε πάρα πολύ και όταν είναι κλειστό να φαίνεται. Λίγο προσοχή μόνο να μπει όσο το δυνατόν πιο ίσια. Τώρα βάζουμε το δαχτυλίδι, βιδώνουμε και προσπαθούμε να ματσάρουμε και τα νερά λίγο. Και αυτό είναι. Γυρίζω, βγαίνει. Για να μην τρέχουν τα μελάνια, συνήθως εδώ έχουν ένα πλαστικό στη μύτη. Καλό είναι αυτό να το βγάλει αυτός που θα χρησιμοποιήσει το στυλό. Μην το βγάλουμε από τώρα. Αυτά παιδιά για το στυλό, δεν είναι κάτι δύσκολο, αρκεί να έχετε μερικά βασικά εξαρτήματα. Είναι πολύ ωραίο δώρο και όλοι τα χαίρονται γενικά όταν τους τα χαρίζουμε. Μπορείτε να πειραματιστείτε, υπάρχει μεγάλη ποικιλία από kit και για πένες και για μολύβια και για ό,τι θέλετε. Ελπίζω να σας φάνηκε χρήσιμο το βιντεάκι μου. Αφήστε comment, κάντε like και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά.